πλησιάζουμε, πού πλησιάζουμε. Έρχομαι αγόρι μου, έρχομαι. Κρυώνεις? Α! Εντάξει, τον άρχισε εγώ παν. Κρυώνεις? Όχι! Όχι! Για κάποιος έχω συντηρωρεί για λίγο. Κρυώνεις? Όχι! Α! Θα μας βίντεο. Ένα λεπτό να βγάλει μια γεια. Ξεκινάει, το κοιτάμε όλοι. Έλα, ποιος κάνει καλά. Παιδιά, φύγετε από τη μέση να τραβήξουν την κοπελιά. Δηλαδή, έλεος, τι να σας κάνω εσάς, σας βλέπω. Πήγε ο Παπαδιάς μπροστά, έκλειψε όλη την κάμερα, τελείως. Υπάρχει όγκος, φίλε μου, υπάρχει όγκος. Υπάρχει λόγος. Ορίστε. Αν είσαι από τον Άρη δεν κρυώνεις. Εγώ θα μπορούσα να τραβήξω το διάλογο πέρα. Αυτά, νωρίτερα.